Ανεργία πάνω από 10%. Μας είπαν νέες θέσεις εργασίας από την απολιγνητοποίηση, αλλά βλέπουμε μόνο λουκέτα. Οι νέοι φεύγουν, όχι από επιλογή, αλλά από ανάγκη. Η Δυτική Μακεδονία αδειάζει και τα όνειρα των νέων χάνονται μακριά από τον τόπο τους. Δημογραφικό αιμορραγεί. Τα χωριά αδειάζουν, το μέλλον μας χάνεται. Λύνουν τις μονάδες. Αφήνουν την τηλεθέρμανση χωρίς λύση. Η Πτολεμαΐδα 5 γίνεται φυσικό αέριο, ενώ ο λιγνίτης θα μπορούσε να στηρίξει τον τόπο. Το πανεπιστήμιό μας, υποχρηματοδότηση και αμφισβήτηση. Το μέλλον των νέων στον αέρα. Μείωση ανεργίας, αριθμοί με ημερομηνία λήξης. Ανύπαρκτες επενδύσεις και υποσχέσεις. Δίκαια μετάβαση, όχι για εμάς. Ενεργειακή δημοκρατία για όλους. Σαφές χρονοδιάγραμμα για την αποκατάσταση των εδαφών. Ένα πανεπιστήμιο συνδεδεμένο με την ανάπτυξη. Δίκτυα και υποδομές για το μέλλον. Ρήτρα δίκαιης μετάβασης. Λιγνίτης και ΑΠΕ μαζί. Μένουμε εδώ. Έχουμε ευθύνη. Αγωνιζόμαστε εδώ. Πόσο δίκαιη είναι η μετάβαση που μας υπόσχονται και πού αποσκοπούν οι συνεχείς επισκέψεις του κ. Μητσοτάκη στην περιοχή?